διαδικασία ασφάλειας στο διαδίκτυο από το 7ο Λυκείο. Σε αυτό το βίντεο μικρής διάρκειας θα παρουσιάσουμε πώς ο καθένας μπορεί να δημιουργήσει ένα ψεύτικο ιό, το οποίο η ιδιότητα θα είναι να κλείνει τον υπολογιστή σε ένα χρονικό διάστημα το οποίο εμείς θα ορίσουμε. Λοιπόν, αρχικά θα δημιουργήσουμε μια συντόμευση στην επιφάνεια εργασίας πατώντας δεξί κλικ δημιουργία και συντόμευση. Ως θέση της συντόμευσης θα γράψουμε την εξής επιλογή: shutdown, κενό, παύλα, S αν θέλουμε να κλείσει απλά ο υπολογιστής, ή R να κάνει επανακίνηση. Σε αυτή την περίπτωση εμείς θα επιλέξουμε να κλείσει ο υπολογιστής γράφοντας το γράμμα S. Άλλο ένα κενό, παύλα, TAF, κενό, και εδώ θα ορίσουμε το χρόνο που θέλουμε εμείς να επανακινηθεί ο υπολογιστής όταν ενεργοποιηθεί, όταν τρέξει το αρχείο μας. Ας βάλουμε σε αυτήν την περίπτωση ένα χρονικό διάστημα 100 δευτερολέπτων. Ένα κενό ακόμη, παύλα σε, κενό. Σε αγγλικά εισαγωγικά μέσα τώρα να δημιουργήσουμε, μπορούμε να γράψουμε ένα κείμενο το οποίο εμείς θέλουμε να εμφανιστεί πριν κλείσει ο υπολογιστής, φυσικά, έτσι. Σε αυτήν την περίπτωση θα γράψουμε 7ο Λύκειο, θα κλείσουμε τα εισαγωγικά και είμαστε έτοιμοι. Θα πατήσουμε επόμενο και θα δώσουμε το όνομα στην συντόμευση που θέλουμε. Ας δώσουμε ένα όνομα όπως Mozilla Firefox, ώστε να κάνουμε πιο γνήσιο τον ιό, τον ψεύτικο ιό μας. Τέλος, και έχουμε δημιουργήσει τον ιό μας. Μπορούμε τώρα να δώσουμε ένα εικονίδιο σε αυτό το αρχείο, ώστε να μοιάζει με τον πραγματικό Mozilla, ο οποίος είναι αυτός, και όταν το στείλουμε κάπου, ο καθένας να μπορεί να τον μπερδέψει. Δεξί κλικ, ιδιότητες, αλλαγή εικονιδίου. Πάμε να βρούμε το εικονίδιο του Mozilla, το οποίο πρέπει να βρίσκεται στο σκληρό μας. Το έχω προεπιλέξει εγώ. Άνοιγμα, OK, και έχουμε δημιουργήσει ένα τέλειο αντίγραφο του γνήσιου Mozilla. Τώρα, πάμε να δούμε όμως τι θα γίνει αν τρέξουμε αυτό το αρχείο. Βλέπουμε ότι μας έχει εμφανιστεί το μήνυμα που είχαμε ορίσει εμείς. Αυτό σημαίνει ότι έχει ξεκινήσει η αντίστροφη μέτρηση, τα 100 δευτερόλεπτα που είχαμε δηλώσει, ώστε να κλείσει ο υπολογιστής μας. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα απενεργοποιήσουμε αυτόν τον ιό, τον ψεύτικο ιό μας, αν ξέρουμε από πού προέρχεται και τι είναι ακριβώς. Λοιπόν, έναρξη, όλα τα προγράμματα, βοηθήματα, εκτέλεση, και γράφουμε την επιλογή shutdown, κενό, παύλα, A. Έχουμε επενεργοποιήσει το ψεύτικο ιό μας και όντως μας έχει εμφανιστεί το μήνυμα που περιμέναμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας και ελπίζουμε αυτό το βίντεο μικρής διάρκειας να μας κάνει όλους να κατανοήσουμε πόσο επικίνδυνο είναι το διαδίκτυο.